Καλά. Για δες, έχει ακόμα δρόμο μπροστά του. Έχει ακόμα δρόμο. Λοιπόν, πάμε να κάτσουμε. Πάμε από την Ντόχα να επιστρέψουμε εδώ στην Αθήνα και στο στούντιο Κωνσταντίνο Κελέτσι. Καλησπέρα, κύριε Κελέτσι. Βουλευτής Νέας Δημοκρατίας και Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης, και ο Χατζαμουλάκης, βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Καλημέρα και στους δύο. Και καλή εβδομάδα. Και είστε και οι δύο πέρα από τον Λάνο και από αγροτικές περιοχές, από τον Εύρο και το Ηράκλειο. Εκλέγεστε. Ξέρετε πολύ καλά, νομίζω, τα θέματα. Από τον Εύρο μέχρι και την Κρήτη. Σωστό. Καλύπτουμε τη χώρα. Λοιπόν, τώρα, αν καλύψατε τους αγρότες, δεν ξέρω, κύριε Κελέτσι, με τα μέτρα που ανακοινώσατε σταδιακά. Ξεκίνησαν από την Δευτέρα που ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός κάποια πράγματα και φτάσαμε μέχρι την Παρασκευή, απαντώντας στον Αλέξη Χαρίτση. Έχουμε ένα συνολικό πακέτο μέτρων, τα οποία δεν είμαι σίγουρος ότι έχουν ικανοποιήσει πλήρως τους αγρότες. Νομίζω ότι δεν υπήρχε περίπτωση να ικανοποιηθούν πλήρως όλα τα αιτήματα των αγροτών. Επίσης να πούμε ότι από την πλευρά τους υπήρχε και ένας μαξιμαλισμός, θα έλεγα, σε σχέση με τα αιτήματα. Βεβαίως τα προβλήματα είναι πολλά, αλλά δεν είναι εύκολο. Ειδικά για τη Θεσσαλία δεν θα μπορούσατε να πείτε ότι είναι μαξιμαλισμός. Όχι, αλλά για τη Θεσσαλία 7 Σεπτεμβρίου και μετά. Όχι, μπορώ όμως να σας πω για τη Θεσσαλία τι έχει γίνει μέχρι τώρα, έτσι. Πρώτα απ' όλα από πλευράς Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και ΕΛΓΑ να πούμε ότι έχουν καταβληθεί μέσα σε 15 μέρες από τη δήλωση οι προκαταβολές στο ζωικό και στο φυτικό κεφάλαιο και απομένει η εξόφληση των ποσών, και από εκεί και πέρα βέβαια έχουμε μία σειρά από μέτρα που έχουν προχωρήσει, να πούμε για κτηνοτρόφους, για γεωργούς και για μελισσοκόμους επίσης, και από εκεί και πέρα έχουμε μία σειρά από μέτρα, όπως αφορά το μέτρο της απονητροποίησης που έχει ειδικά προβλεφθεί για την Θεσσαλία και τον Εύρο. Να πούμε ότι ήδη έχουμε έτοιμο το τεχνικό δελτίο για τις παρακάρλιες περιοχές, όπου οι αγρότες που δεν θα χρησιμοποιήσουν τα χωράφια τους καλύπτονται με πρόγραμμα για να καλύψουν το εισόδημά τους για τα επόμενα 2 χρόνια. Να πούμε για το μέτρο 5.2 που ανακοινώνουμε αυτές τις μέρες και αφορά την πλήρη αποκατάσταση του ζωικού και του ζωικού κεφαλαίου και των υποδομών των αγροτών, των κτηνοτρόφων και των μελισσοκόμων, με κάλυψη 100%, δηλαδή ό,τι δώσει, όσο κοστίσει θα το πάρει ολόκληρο. Άρα λοιπόν υπάρχει μια σειρά από μέτρα για τη Θεσσαλία τα οποία έχουν ληφθεί. Βεβαίως υπήρξαν και κάποιες αστοχίες και καθυστερήσεις, περισσότερο έχουν να κάνουν με την κρατική αρρωγή, αλλά εκεί είδατε ότι ο Πρωθυπουργός ανακοίνωσε μια αύξηση του ποσού από 5 έως 10.000, έτσι ώστε να μπορέσουμε να καλύψουμε αυτές τις ανάγκες που έχουν δημιουργηθεί. Επιτρέψτε μου, σαφώς κανείς δεν λέει δεν έχετε κάνει τίποτα. Εννοείται αλίμονο άμα δεν ήσασταν και δίπλα στους αγρότες. Είπατε τι έχετε κάνει. Θα σας πω εγώ τι δεν είχατε κάνει ως τώρα, που χρειάστηκε όντως παρέμβαση του Πρωθυπουργού και παραδοχή του ότι υπήρξε καθυστέρηση. Για παράδειγμα, τα μέτρα που ελήφθησαν τελικά για την ενεργειακή τους στήριξη. Πάνω από 300 αγρότες από τον Νοέμβριο που θα έπρεπε να υπήρχαν τα μέτρα τα οποία εσείς ανακοινώσατε, είχαν μείνει χωρίς ρεύμα. Οι άνθρωποι ήταν χωρίς ρεύμα, γι' αυτό και είπα ότι ήταν καθαρά θέμα επιβίωσης. Άρα εδώ φαίνεται ή σας κατηγορούν και θα πούν, η κριτική που σας ασκείται, θα πει μετά ο κ. Μαμουλάκης, είναι ότι τα αντανακλαστικά ως ένα βαθμό δεν λειτουργήσαν όπως υπήρχε η προσδοκία της πρώτης περίοδου. Είναι αλήθεια ότι είχε ανακοινωθεί το μέτρο αυτό για την ρύθμιση, για την αναστολή των πληρωμών των αγροτικών, έτσι. Νομίζω ρεύμα σε οικία δεν είχε κοπεί σε κανέναν. Μιλάμε για τα αγροτικά, για τα χρέη τα αγροτικά, όπου πράγματι είχαμε ανακοινωθεί. Μισό λεπτό, μην λέμε όμως ότι είχαμε κόψει το ρεύμα ή δεν είχε κόψει το ρεύμα σε πλημμυροπαθείς. Μιλάμε για τα αγροτικά χρέη στο ρεύμα, όπου από τον Νοέμβριο πράγματι είχε ανακοινωθεί η διετής αναστολή και η ρύθμιση αυτών των χρεών. Πράγμα το οποίο δεν είχε προχωρήσει νομοθετικά, έγινε αυτό την προηγούμενη εβδομάδα και όπως είπε και ο Πρωθυπουργός, πράγματι εκεί παραδεχόμαστε ότι υπήρξε μια καθυστέρηση. Άκουσα προσεκτικά και τον άνθρωπο, τον αγρότη που καλύψατε με το ρεπορτάζ, που νομίζω πάρα πολύ γλαφυρά περιέγραψε το τι συμβαίνει στη χώρα και στον πρωτογενή τομέα το τελευταίο διάστημα. Και θα έλεγα τα τελευταία χρόνια. Άκουσα τον κύριο Υφυπουργό να αναφέρεται σε μαξιμαλισμούς αναφορικά με τις αξιώσεις των αγροτών, των ανθρώπων δηλαδή που ουσιαστικά παράγουν την τροφή για όλους μας και ουσιαστικά από το χωράφι φέρνουν στο ράφι τα προϊόντα. Καταρχάς,
είναι εξοργιστικό για έναν αγρότη να παρακολουθεί τον κόπο του, να αποτιμάται σε μια αξία α και να φτάνει άρδιν σε μια πολύ ψηλότερη στο ράφι, από το χωράφι που αυτός παράγει στο ράφι. Και να υπάρχουν μεταπράτες οι οποίοι εσχροκερδούν στην πλάτη του. Αυτό δυστυχώς δεν έχει παταχθεί από την κυβέρνηση και δεν υπάρχει πολιτική βούληση, ως φαίνεται, να παταχθεί. Αυτό ξεκινάω από το εξόχως πολιτικό ζήτημα. Πάμε τώρα στο τεχνοοικονομικό κομμάτι. Διότι οι άνθρωποι αυτοί, άκουσα για μαξιμαλισμούς, νομίζω είναι ατυχέστατη η δήλωση. Οι άνθρωποι αυτοί ουσιαστικά τι κάνουν? Ζητούν μια υποστήριξη σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία που βιώνουν. Η υποστήριξη αυτή που εδράζεται? Πρώτον, στο καύσιμο, ακούσατε τους ανθρώπους του πρωτογενή τομέα. Δεν γίνεται, είναι ένα διαχρονικό αίτημα, λέει 30 χρόνια φωνάζουμε για το πετρέλαιο. Απλά τώρα οι συνθήκες είναι πολύ πιο δύσκολες και λένε το εξής. Μείωση του ειδικού φόρου, ουσιαστικά μηδενισμός, και μια παρατεταμένη και διαχρονικά, δηλαδή όχι σημειακή μείωση του ΦΠΑ, από μηδενισμό μιλούν. Εμείς στην πρότασή μας κόστους 188 εκατομμυρίων ευρώ, ακριβώς κοστολογημένη, είναι η απομείωση από το 24% στο ΦΠΑ στο πετρέλαιο το αγροτικό στο 6%, για να μπορέσουν να πάρουν μια ανάσα. Η αξιοποίηση των ενεργειακών κοινοτήτων, που είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο και μπορεί να απομειώσει το ενεργειακό κόστος που είναι πολύ ψηλό εν έτη 2024 για τους ανθρώπους του πρωτογενή τομέα, είναι επίσης μια πολύ σημαντική παράμετρος. Παραθέτω συγκεκριμένα ζητήματα. Πρέπει να ανακοινώσει ο κ. Σκυλακάκης το δεύτερο που λέτε. Ναι, θέλουμε όμως μια πιο γενναία προτεραιοποίηση. Γιατί ξέρετε τι συμβαίνει. 2018 είναι ένα εξαιρετικό νομοθέτημα, το οποίο αρχικά φάνηκε η κυβέρνηση Μητσοτάκη, του ΣΥΡΙΖΑ εξαιρετικό νομοθέτημα, που φάνηκε η κυβέρνηση Μητσοτάκη να το αγκαλιάζει. Δυστυχώς, ενώ μιλάω για τις ενεργειακές κοινότητες που δημιουργούν τη συνθήκη να παραχθεί ρεύμα αυτοπαραγωγή, χωρίς να κοστίζει στον αγρότη, στον κτηνοτρόφο. Εκεί λοιπόν τι συνέβη? Αντί αυτό να ενισχυθεί περαιτέρω από την επόμενη κυβέρνηση, ενώ του κ. Μητσοτάκη το 19, προτεραιοποιήθηκαν τα μεγάλα project των μεγάλων ιδιωτών παραγωγών καθετοποιημένης ενέργειας. Και εκεί δυστυχώς ανετράπει ο σχεδιασμός που βλέπετε στην υπόλοιπη Ευρώπη, προχωράει ειδικά στις νότιες χώρες του Νότου. Κύριε Γελέτση, για να μην σκόψει να απαντήσει συνολικά. Σε λίγα λεπτά. Να πάρουμε ένα διάλειμμα 3 λεπτά, γιατί στο Earth News ακολουθεί δελτίο ειδήσεων. Εμείς συνεχίζουμε στην ΕΡΤ1 και επανερχόμαστε με τον κύριο Γελέτση. Επιστρέφουμε εδώ λοιπόν στην πολιτική μας συζήτηση. Είναι ακριβώς 9, κυρίες και κύριοι, και πάλι καλή σας ημέρα και καλή εβδομάδα. Έχουμε ανοίξει το θέμα των αγροτών και κύριε Κελέτση, θα πρέπει να θέλετε να παρέμβετε απάντηση στον κύριο Μαμουλάκη. Θέλω να πω δύο λόγια. Πρώτα απ' όλα, υπάρχουν πράγματι δομικά προβλήματα στην ελληνική γεωργία, στην ελληνική αγροτική οικονομία. Ποια είναι αυτά? Είναι κυρίως το κόστος παραγωγής, το κόστος της ενέργειας, το κόστος του καυσίμου. Σας θυμίζω ότι τα χρόνια της κρίσης που πέρασαν, η επιδότηση, η επιστροφή στο πετρέλαιο είχε καταργηθεί. Ναι. Εμείς την επαναφέραμε πριν 2 χρόνια. Τα 2 τελευταία χρόνια δώσαμε 160 εκατομμύρια. 75 εκατομμύρια δόθηκαν πριν τις γιορτές επιστροφή για το 2023 και τώρα αποφάσισε ο Πρωθυπουργός και ανακοίνωσε για το 24 82 εκατομμύρια. Και όλες οι άλλες ρυθμίσεις που έχουν να κάνουν με το ενεργειακό, που είναι και ρυθμίσεις σε ατομικό επίπεδο για τα χρέη προς την ενέργεια που έχουν οι αγρότες, αλλά και η ρύθμιση των ΤΟΕΒ, των ΓΟΕΒ, αλλά και η ένταξή τους ειδικώς των συλλογικών σχημάτων σε προγράμματα όπως το Απόλλων, προκειμένου να έχουν μακροπρόθεσμα μία μείωση της τάξης του 30%. Είναι δομικά προβλήματα, δεν τα αρνούμαστε, αλλά έχουν βάθος και στο χρόνο, και για να αντιμετωπιστούν αντιλαμβάνεστε ότι και χρόνο θέλουν, αλλά κυρίως έχουν να κάνουν με τις αντοχές της ελληνικής οικονομίας. Άρα, υπάρχουν αντοχές για κάτι παραπάνω ή ότι δόθηκε και τελείωσε? Κοιτάξτε, αυτό κρίνεται σε κεντρικό επίπεδο κυβερνητικό. Ο Πρωθυπουργός είπε ότι εξαντλήσαμε τα περιθώρια, δεν έχουμε άλλες δυνατότητες. Άρα, ό,τι ήταν να ανακοινωθεί από πλευράς μέτρων έχει ανακοινωθεί. Επιπλέον όμως, πρέπει να σας πω ότι από το Υπουργείο Αγροτικής Οικονομίας γίνονται συνεχώς προγράμματα τα οποία χρηματοδοτούν τους αγρότες
προκειμένου αυτοί να αναπτύξουν τις αγροτικές τους εκμεταλλεύσεις. Θα σας πω ότι το προηγούμενο τριήμερο ήμασταν στην Αγρότικα στη Θεσσαλονίκη. Εκεί έγιναν εκατοντάδες συναλλαγές και αγοροπολισίες σύγχρονων αγροτικών μηχανημάτων, τα οποία έχουν αξία 150 το ελάχιστο χιλιάδες ευρώ, 200 και 300.000 ευρώ. Και τι κάνει, προσέξτε, αυτά λοιπόν τα τρακτέρ, ας πούμε, τα συγκεκριμένα, τα οποία σίγουρα εκατοντάδες πωλήθηκαν στην Αγρότικα, επιδοτούνται μέσα από προγράμματα σχέδιων βελτίωσης. Εμείς ήδη πριν από λίγες μέρες εγκρίναμε τα σχέδια βελτίωσης για τη Θεσσαλία και τον Εύρο. Τα μηχανήματα αυτά επιδοτούνται από 50 έως 70%. Δηλαδή, ένα τρακτέρ αξίας 200.000 ευρώ επιδοτείται μέχρι και 70% από ειδικά προγράμματα του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης. Σήμερα αυτό το τρακτέρ που βλέπετε αυτή τη στιγμή μπορεί να έχει αξία 300-350 χιλιάρικα. Αυτό που δείχνατε τώρα και αυτά τα μηχανήματα. Άρα τι λέτε τώρα, θέλω να πω ότι έχουν τη δυνατότητα μέσω προγραμμάτων να πάρουν τρακτέρ. Λίγο περίεργο η λέξη μαξιμαλισμός που χρησιμοποίησα. Ναι, υπάρχουν δομικά προβλήματα, αλλά δεν πρέπει να τα ισοπεδώνουμε όλα. Και μην ξεχνάτε ότι τα προηγούμενα 4 χρόνια που είχαμε αυτή την κυβέρνηση που ασκούσε αυτή την αγροτική πολιτική, δεν είχαμε διαμαρτυρίες, δεν είχαμε αγρότες στους δρόμους. Τι συνέβη τώρα? Έχουμε την εφαρμογή της νέας κοινής αγροτικής πολιτικής. Βλέπετε ότι σε πανευρωπαϊκό επίπεδο υπάρχουν αντιδράσεις. Χρειάζεται ένας χρόνος προσαρμογής προκειμένου να λειτουργήσει. Βεβαίως. Τι θα κάνετε αν αποφασίσουν κινητοποίηση, συνέχιση των κινητοποιήσεων και κλείσιμο των δρόμων? Κοιτάξτε να δείτε. Πρώτα απ' όλα, είναι δικαίωμα των αγροτών να διαμαρτύρονται και να ζητούν να ικανοποιηθούν τα αιτήματά τους, όποια και αν είναι αυτά. Αν κάποιος τα κρίνει ότι είναι υπερβολικά ή λιγότερο υπερβολικά, αυτό είναι υποκειμενικό. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι διαχρονικά η Νέα Δημοκρατία αυτό που έλεγε, ότι είμαστε, ακόμη και επί εποχών ΣΥΡΙΖΑ και πιο μπροστά, ότι είμαστε κατά του κλεισίματος των δρόμων και γενικότερα οποιοδήποτε τρόπου διαμαρτυρίας που δημιουργεί προβλήματα στην ομαλή λειτουργία της κοινωνικής και οικονομικής ζωής. Φαντάζομαι ότι δεν θα φτάσουμε σε ακρότητες. Από εκεί και πέρα, φυσικά, το δικαίωμα της διαμαρτυρίας είναι θα αποφασίσετε δηλαδή αν και εφόσον να είναι πιο δυναμική και η δική σας η απάντηση στην περίπτωση που αποφασίσουν κάτι τέτοιο? Κοιτάξτε, νομίζω ότι θα επικρατήσει η λογική και ο διάλογος. Άλλωστε, ήδη η κυβέρνηση εξήγηλε κάποια πράγματα τα οποία είναι σημαντικά σε ό,τι αφορά τη μείωση του κόστους παραγωγής για την ενέργεια και για το καύσιμο. Κατά συνέπεια, δεν νομίζω ότι μπορούμε να φτάσουμε σε τέτοιες ακραίες καταστάσεις. Κύριε Μουλάκη, και σε αυτό να μας πείτε, δηλαδή, αν οι αγρότες, όποιοι αγρότες, αποφασίσουν σε κάποια σημεία να κλείσουν την Εθνική Οδό, ο ΣΥΡΙΖΑ θα στηρίξει αυτή τη μορφή κινητοποίησης? Οποιαδήποτε κίνηση των αγροτών, των ίδιων των ανθρώπων δηλαδή του μόχθου που έχουν τα προβλήματα και τα αντιμετωπίζουν διαχρονικά, προφανώς βρίσκει και αρρωγό σε αυτή την προσπάθειά του τον ΣΥΡΙΖΑ. Είναι μια άλλη κλείσιμο εθνικών οδών. Ό,τι απόφαση πάρουν συλλογικά είναι σεβαστή και προφανώς πολιτικά. Ανέβηκε στο τρακτέρ. Ναι. Θα ήθελα να βλέπω τον Πρωθυπουργό. Δεν ξέρω τι είναι και το τρακτέρ. Τουλάχιστον ο κ. Τσίπρας που είχε ανέβει στο παρελθόν το ήξερε τι είναι το τρακτέρ. Ναι, το ξέρω κύριε Χελέτση, αλλά το θέμα ξέρετε ποιο είναι? Δεν είναι μόνο συμβολισμός και οι πράξεις. Και ο συμβολισμός είναι και η πράξη που είναι επιτομή του λόγου μας. Και γιατί το λέω αυτό? Διότι η κυβέρνηση δυστυχώς απέτυχε και στο ζήτημα, αν μου επιτρέπετε, και στο ζήτημα των ΚΑΠ που αναφέρθηκε προηγουμένως, διότι η προηγούμενη περίοδος που είχαμε τη χρυσή ευκαιρία ως χώρα να διαπραγματευτούμε κατάλληλα, και δεν εννοώ την παρούσα ηγεσία του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, αλλά είχε μια συνέχεια. Ο κύριος Μητσοτάκης διαδέχτη τον εαυτό του το καλοκαίρι που πέρασε. 4,5 χρόνια διοίκησης της χώρας έχει ευθύνη για τη διαπραγμάτευση σε ευρωπαϊκό επίπεδο για τις ΚΑΠ. Η ΚΑΠ λοιπόν υπήρξε περικοπή, εξού και τα αποτελέσματα και η αντίδραση των αγροτών, συν όλα τα υπόλοιπα που υπάρχουν. Γιατί σας λέω ότι αυτό το οποίο προκαλεί εξοργισμό, αν θέλετε, εξοργίζει τους αγρότες. Και γιατί λέει ο κ. Σκελέτης, είπε γιατί συμβαίνει φέτος και όχι τα προηγούμενα χρόνια. Γιατί συμβαίνει? Διότι βλέπουν τεράστιες διαφορές από τα προϊόντα που οι ίδιοι παράγουν στο ράφι. Άρα βλέπουν κάποιους παίχτες της αγοράς εντός εισαγωγικών, καλοθελητές, να εσχροκερδούν στις πλάτες τους. Και αυτό, αν μη τι άλλο, είναι κάτι το οποίο πρέπει να σταματήσει και σταματάει μόνο με έλεγχο. Αυτό φωνάζουμε 2 χρόνια που ξεκίνησε η πληθωριστική κρίση. Έλεγχος στην αγορά. Ξέρετε, δεν συμβαίνει. Η Δημαία που είναι η επιχείρηση, η αρμόδια αυτή η κυβέρνηση στήριξε στην πράξη και τους αγρότες και όλες τις κοινωνικές ομάδες. Μακάρι, κύριε Κελέτση, η στήριξη που δείξατε στους αγρότες. Μακάρι αυτή, αν μου επιτρέπετε, ακούστε το λίγο αυτό. Να ακούσουν και οι πολίτες. Κρίθηκαν στις εκλογές
εκλογές. Απλά να σας πω ότι πίστευα σε πολιτικό επίπεδο είχαμε τελειώσει με το λαϊκισμό. Βλέπω όμως ότι ο λαϊκισμός είναι στα ίδια με ηγεσία Κασελάκη, ο λαϊκισμός ζει και βασιλεύει. Κύριε Κελέτση, είναι επικώς αγενές το γεγονός ότι διακόπτεται ο συνομιλητής σας όταν αυτό σε άκουσε σιωπών. Παίρνετε χώρα και δεν σταματάτε. Αυτό είναι ο λαϊκισμός, κύριε Κελέτση. Το να διακόπτεις τον άλλο όταν δεν είναι πολύ έβυχα και δεν σου αρέσουν αυτά που ακούγονται. Αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Μίλησα λοιπόν για σοβαρά πολιτικά λάθη της κυβέρνησης στη διαπραγμάτευση της ΚΑΠ στις Βρυξέλλες. Αυτά της προηγούμενης πάλι διακόπτεται. Κρίθηκαν στις εκλογές. Πείτε μας κάτι καινούργιο. Κύριε Κελέτση, εσείς απαντάτε με λαϊκισμό. κρίθηκαν στις εκλογές, λέτε. Εγώ σας λέω ότι κρίνεστε καθημερινά. Και μάλιστα... Αυτό που συμβαίνει σε κοινωνικό επίπεδο αυτή τη στιγμή στη χώρα πραγματικά είναι καινοφανές για τα δικά σας πολιτικά δρόμενα. Διότι δεν είναι μόνο οι αγρότες. Αρχίζει σιγά σιγά ο κόσμος και αντιλαμβάνεται ότι οι πολιτικές προτεραιότητες της κυβέρνησης Μητσοτάκη είναι άλλες. Μακάρι να έδειχναν για τους αγρότες την ίδια σπουδή που δείχνουν είτε για τους εφοπλιστές, είτε για τους ολιγάρχες, συνενέργεια και όλους τους υπολείπους. Τα ακούμε δεκαετίες. Σας λέω ότι ο λαός, τα πάντα στη ζωή και στην πολιτική είναι θέμα προτεραιοτήτων. Καλά ότι οι αγρότες στατιστικά στήριξαν τη Νέα Δημοκρατία και στις... Πολύ καλά κάνετε και χρησιμοποιείτε παρελθόν χρόνο, διότι όντως σας στήριξαν και μάλιστα αναφανδόν. Δεν νομίζω να συνετελεστεί αυτό το επόμενο διάστημα. Θα δούμε τι θα γίνει. Από αυτό που ακούω από τους αγρότες τις τελευταίες μέρες και σε άλλα κανάλια και στο δικό μας και στην εκπομπή μας που βγαίνουν. Καταλαβαίνω κατά βάση το εξής. Έτσι, προσπαθώ την ουσία. Λένε λοιπόν οι άνθρωποι ότι βάζω κάτω λοιπόν το λογαριασμό. Είμαι αγρότης, βάζω το λογαριασμό και λέω τόσο το ντίζελ το αγροτικό, τόσο το ρεύμα, τόσο τα λοιπάσματα, τόσο τα εργατικά, τόσο το άλλο. Δεν βγαίνει στο τέλος ημέρας ο λογαριασμός πολλές φορές. Είναι έτσι ή δεν είναι? Δεν είναι ακριβώς έτσι. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Διότι αν ήταν έτσι, θα είχε σταματήσει η αγροτική παραγωγή της χώρας. Αυτό δεν συνέβη. Κοντά βρισκόμαστε, κύριε Κελέτση. Και μάλιστα στα τελευταία χρόνια είχαμε και πολύ καλές τιμές στα προϊόντα. Βέβαια υπήρξε μια τεράστια αναστάτωση. Τι εννοείται καλές τιμές? Στα προϊόντα που παρήχθησαν τα προηγούμενα χρόνια και στα δημητριακά. Οι τιμές όμως που είναι στο ράφι. Υπήρχε πάρα πολύ καλή τιμή. Και στο γάλα υπήρχε πολύ καλή τιμή. Φέτος υπάρχει. Τι σχέση έχει το βρεφικό γάλα? Για τις τιμές στα ράφη μιλάω, κύριε Κελέτση, οι οποίες έχουν ξεφύγει. Είστε εκτός πραγματικότητος. Εσείς είστε εκτός πραγματικότητος, μου λέτε για το βρεφικό γάλα. Μόνο. Τέλος πάντων. Θέλετε να πάμε στο σούπερ μάρκετ και δείτε τι συμβαίνει? Πτώση της τιμής του γάλακτος. Από την πλευρά των τυροκόμων υπήρξε το επιχείρημα ότι υπήρχε υπερπαραγωγή φέτας και υπάρχουν αποθέματα φέτας και αυτό οφείλεται σε αυτό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, πιστεύω ότι θα έχουμε μια ισορροπία και δεν θα έχουμε. Πάντως, η κυβέρνηση κάνει παρεμβάσεις. Μαξιμαλιστική είναι ένα πράγμα. Και ελέγχους κυρίως. Πού είναι η έλεγχη? Άντε να δούμε επιτέλους. Η ΔΙΜΕ με 86 υπαλλήλους. Πάρα πολλοί έλεγχοι το τελευταίο διάστημα που αφορούν την φέτα και τον τρόπο παρασκευής και τα συστατικά, έτσι ώστε. Ένα πράγμα μόνο. Μαξιμαλιστική είναι η εύνοια της κυβέρνησης στους λίγους και εκλεκτούς της. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μια τελευταία ερώτηση, κύριε Κελέτση. Αυτό που ξέρετε εσείς πολύ καλά. Εντάξει, τα ξέρουμε αυτά τα επιχειρήματα. Αυτό είναι ο μαξιμαλισμός σας. Βοηθήστε μας, γιατί πρέπει να κλείσουμε μόνο επειδή σήμερα, πέραν των άλλων, έχουμε και ένα νομοσχέδιο το οποίο έρχεται στην Βουλή. Ξεκινάει ζήτηση στην 1 το μεσημέρι στην αρμόδια επιτροπή, το νομοσχέδιο για την ισότητα στον γάμο. Πλέον δεν έχουμε ούτε διαβούλευση ούτε κάτι άλλο. Έχουμε ένα τελικό κείμενο σχέδιο νόμου με 13 συγκεκριμένα άρθρα. Εσείς το ψηφίσετε? Εγώ θα είμαι μέσα στα πλαίσια, θα κινηθώ μέσα στα πλαίσια των ορίων και τα όρια που έθεσε ο Πρωθυπουργός. Τώρα είναι λίγο χρησμός αυτό που μας λέτε. Είναι πολιτική απάντηση. Ξύλινα τείχη θα σώσουν την πόλη. Είμαι πολιτική απάντηση, σας δίνω. Θα είμαι μέσα στα όρια και στα πλαίσια τα οποία έχει θέσει Άρα ναι, δεν μπορείτε να ψηφίσετε. Όταν φτάσουμε στο τέλος θα... Γι' αυτό σας λέω, δεν είναι τέλος. Τώρα το τέλος. Το ξέρετε το σχέδιο νόμου, για 13 άρθρα, είναι συγκεκριμένα. Το τέλος είναι η ώρα της ψηφοφορίας. Πάντως, χωρίς να έχετε δώσει απάντηση, εμείς μπορούμε να θεωρήσουμε ότι έχετε δώσει απάντηση. Συνεχίζει το χρήσιμο. Τώρα είναι πώς ερμηνεύουμε το χρήσιμο. Ποια είναι τα ξύλινα τείχη που θα σώσουν την πόλη? Λοιπόν, δεν ξέρω. Μάλιστα. Ένα σχόλιο για αυτό που συμβαίνει στη Νέα Δημοκρατία και όχι μόνο στο συνάδελφο, αλλά γενικότερα. Νομίζω ότι δεν μπορείς να πατάς διαρκώς σε δύο βάρκες και αν πραγματικά θέλεις να θεωρείσαι προοδευτικός στην πράξη, προοδευτικός σε θεωρητικό επίπεδο, πρέπει να το δείχνεις και στην πράξη. Νομίζω θα το δείτε. Κύριε Κελέτση, σας ρωτούν δημοσίως τι θα κάνετε σε μία εβδομάδα και δεν απαντάτε. Είστε ο λαϊκισμός, επιτομή του λαϊκισμού είναι αυτό. Θα είναι, φαντάζομαι, στον προοδευτικό χώρο των εντάσσεων. Θα ψηφίσει. Σε 10 μέρες θα το δούμε όλα αυτά. Εσείς.
Εσείς απαντάτε για τον κύριο Πολάκη. Και για μένα μιλώ. Εσείς τι θα κάνετε? Για τον Πολάκη για το εσωτερικό του. Ρωτάω για εσάς και αναφέρεστε στον κύριο Πολάκη. Εγώ απάντησα για τον εαυτό μου. Τι? Αυτό που είπα. Ποιο? Ο Πρωθυπουργός έθεσε ένα πλαίσιο. Μέσα στο πλαίσιο αυτό θα κινηθώ και εγώ. Πώς? Είπατε ότι μου απαντήσατε. Βλέπετε, αυτή η δημιουργική ασάφεια δεν βοηθά ούτε την κοινωνία. Μπορείτε να πείτε όχι. Δεκτό και σεβαστό. Πείτε κάτι. Μα λέω, μα είπα. Ένα λεπτό. Ο κ. Παυλάκης προσπάθησε να μας βοηθήσει να βγάλουμε την είδηση. Έκανα ό,τι μπορούσα. Συνεπικούρισα, αλλά βλέπετε. Θέλω να είμαστε και δίκαιοι. Και εσείς πάντως, κύριε Μαμουλάκη, στο ιστορικό του κομματός σας ξεκάθαρα πράγματα δεν έχετε και μέχρι στιγμής ό,τι. Τι επίπεδο? Τι γίνεται οι σχέσεις μεταξύ του κύριου Πολάκη, του κύριου Κασελάκη και του κύριου Παπά, πώς είναι? Σε αυτό το ζήτημα πρέπει να ρωτήσετε τους ίδιους, γιατί εγώ τι να σας πω. Δεν είμαι και μέλος ούτε της πολιτικής γραμματείας, ούτε της, αν θέλετε, της ηγετικής ομάδας. Πάντως, εδώ φεύγουν διάφορες δηλώσεις, φέρεται κάποιος να είπε κάτι παραπάνω. Μέσα σε ένα επίπεδο. Ναι, αλλά είναι κάτι το οποίο νομίζω πρέπει να ρωτήσετε τους ίδιους τους ανθρώπους. Θα τους ρωτήσουμε. Λοιπόν, στο ζήτημα αυτό. Πάντως σήμερα αν ήταν η προσωπική μου άποψη. Για να κλείσουμε με αυτό, με πράσινη γραβάτα, όχι μόνο γιατί εκπροσωπώ το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Αλλά. Για το Πασόκ είναι, δεν ξέρω. Για την προσέγγιση αυτή. Για τον ντέρμπι. Θα μπορούσε να είναι και αυτή η ερμηνεία, αλλά είστε πιο κοντά με την τελευταία σας. Ωραία. Λοιπόν, κύριοι, εξαιρετική συζήτηση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλή εβδομάδα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, σας λέγαμε και από την αρχή ότι θα είναι μαζί μας σήμερα η κυρία Παγώνη. Δεν είναι και να τη δούμε, παρακαλώ, την κυρία Παγώνη, πάντα χαρά μας να συζητούμε μαζί της. Καλώς την, καλή σας ημέρα και καλή εβδομάδα. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Ξέρετε, κύριε Παγώνη, αυτό που τουλάχιστον νιώθουμε εμείς, που εισπράττουμε και